καμιά φορά δεν ξεφεύγουν και τόσο οι πολιτικές συμπεριφορές, όπου με κάποιο τρόπο άμεσο ή έμεσο επιτρέπουν την ανοχή στη βία και σε τέτοιου είδους ακρότητες, είναι ο προθάλαμος και είναι το οξυγόνο που τρέφει τις ακραίες απόψεις και τους εξτρεμισμούς. Και καλό είναι να στραφούμε όχι απλά σε μια αφηρημένη έννοια που είναι αίτιο μιας ακροδεξιάς, αλλά στο ότι πραγματικά γεννάει όλα αυτά. Θα επιστρέψουμε για εκπομπή και παιδί. Ναι, 30 δευτερολέπτων πείτε. να διατυπώσω μια ευχή. Αυτό το κλίμα που επικρατεί σήμερα, όταν συζητούμε για την παιδεία, μακάρι να μεταφερθεί και στο δημόσιο διάλογο και στη συζήτηση των προτάσεων που κάνει ο κ. Γαβρόγλου, Υπουργός Παιδείας. Συμφωνώ σε αυτό που λέτε. Γιατί νομίζω ότι λίγο πολύ συμφωνούμε στις βασικές μας διαπιστώσεις. Είτε με τις πολιτικές μας ιδιότητες, είτε με τις προσωπικές μας εμπειρίες. Βέβαια, ο καθένας έχει παιδιά, ακόμα οικογένεια, και αυτό που, κύριε Σιαδήμα, που αυθόρμητα είπατε προηγουμένως από την προσωπική εμπειρία που τη μοιραζόμαστε όλοι, ότι ματώναμε διαβάζοντας για τις εξετάσεις. Για τις εξετάσεις. Να το κάνουμε αλλιώς αυτή τη φορά, κύριε Πρόεδρε και φίλοι, ομοτράπεζοι και συνομιλητές, να διαβάζουν από εδώ και πέρα τα παιδιά μας για τη γνώση. Συμφωνώ εγώ και να προκύπτει το αποτέλεσμα της εισόδου στο πανεπιστήμιο και να μην είναι διάβασμα για το διάβασμα των εξετάσεων. Σε αυτό που λέτε έχετε ένα απόλυτο δίκιο, αλλά ξέρετε, ειδικά εκείνα τα χρόνια και ακόμα πριν τα χρόνια της κρίσης, μην κρυβόμαστε στο δάχτυλό μας. Ειδικά υπήρχαν οικογένειες, η μητέρα, η μία την άλλη, πώς πάει το παιδί που πέρασε, η δικιά μου πέρασε εκεί, η άλλη πέρασε παρά εκεί. Λοιπόν, αυτή είναι η ελληνική κοινωνία, έτσι είναι δομημένη. Μακάρι να είναι το μήνυμα, γνώση για τη γνώση. Και να πούμε κάτι άλλο. Και ως γονιός, δεν είναι και όλοι για τα πανεπιστήμια. Είμαι στην τρίτη ηλικίου φέτος και θα διαγωνιστεί. Και ζούμε μαζί του για δεύτερη φορά. Τις Πανελλήνιες. Το τι σημαίνει όλο αυτό και. Είτε εσείς δεν έχετε άγχος. Αλλά νομίζετε δεν έχετε άγχος αγωνιός. Λοιπόν, αυτή είναι η πραγματικότητα. Ας δούμε λοιπόν όλοι μαζί. Είναι μια καλή ευκαιρία να μπορέσουμε να παραμερίσουμε ορισμένα πράγματα και ίσως ενδεχομένως, κυρία Ζαχαράκη, κύριε Σκουρολιάκο, να ξαναδούμε μήπως σε κάποια υπουργεία θα ήταν καλό ένας αναπληρωτής υπουργός να ήταν μακροβιότερος των κυβερνήσεων. Χωρίς να παίρνω το μέρος μιας δημοκρατίας. Η Νέα Δημοκρατία έχει πει ότι τουλάχιστον στο Υπουργείο Παιδείας θα μπορούσε να υπάρχει μόνιμος υφυπουργός και στο οικονομικό. Μπορούμε σε αυτό να συμφωνήσουμε όλοι μας. Δεν έχει σημασία από πού προέρχεται, χαίρομαι που το ακούω. Ναι. Άλλωστε ήταν και μια παλιά πρόταση, ήμουνα και εγώ μέλος της Δημοκρατίας. Πιο παλιά κόμματα. Της ΔΑΠ. Ναι. Όπου τι θα γίνει, ας πούμε, ο μόνιμος υφυπουργός, ρωτάω, δεν είναι. Ο μόνιμος υφυπουργός θα κάνει μια δική του πολιτική και θα περάσει την πολιτική του υπουργού που θα είναι από το κόμμα που κυβερνάει. Κύριε Σκουρολιάκο, καταλαβαίνετε. Συνέχεια την έχουν υπηρεσιακοί παράγοντες. Θα πρέπει να αποφεύγουμε τις πολύ συχνές αλλαγές και τις επεμβάσεις, να αφήνουμε το πλαίσιο που λειτουργεί η εκπαίδευση να εξελίσσεται μέσα τουλάχιστον στη χρονική διάρκεια των 6 τάξεων, 3 και 3, μια και μιλούμε για τη μέση εκπαίδευση. Γιατί κατά ψέματα, η εκπαίδευση μας δεν είναι μόνο η τρίτη ηλικίου και η είσοδο στο πανεπιστήμιο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Θα το δούμε από την αρχή όλο αυτό το μοντέλο. Εγώ το εννοώ αυτό. Δεν είναι όλοι για τα γράμματα, είναι κακό. Είναι κάποιοι άλλοι που είναι πολύ καλοί, έχουν άλλοι να αναπτύξουν άλλες δεξιότητες. Αυτό που έγινε σε βάρος των ΕΠΑΛ, των επαγγελματικών λυκειών, πραγματικά ήταν κάτι και ευτυχώς σε μεγάλο βαθμό ήρθε προς τα πίσω και ξαναλειτουργήσαν και θα πρέπει να ενισχυθούν κιόλας. Και βάλατε και ένα τμήμα και τελειώνω εδώ, συγγνώμη που μακρηγόρησα. Βάλατε το θέμα της κοινωνικής αναγνώρισης που μπαίνουν από τις οικογένειες. Έτσι είναι, αυτή είναι η αλήθεια. Και όμως βλέπετε στη ζωή είναι πολύ δυσκολότερο να βρείτε όχι οικονομολόγο, δικηγόρο ή γιατρό, να βρεις ένα καλό τεχνίτη να φέρεις στο σπίτι και να πληρώνετε πολύ πιο ακριβά την ώρα. Δεν σας είπα πριν ότι έχουν δεξιότητες και κάποια πέρα τα πάνε καλά. Πολύ πιο ακριβά την ώρα. Κύριε Πρόεδρε, εδώ μόνο μία μικρή παρένθεση. Τουλάχιστον να συμφωνήσουμε, γιατί άκουσα και την κυρία Ζαχαράκη, αρκετά συμφωνώ, ότι τουλάχιστον βγαίνοντας από τη μέση εκπαίδευση να έχουν κατοχυρωμένη την ελληνική γλώσσα, μια ξένη γλώσσα και τους υπολογιστές. Αυτό που το πάτε. Αυτό όμως το χάσαμε. Η γενιά μας δεν τα έχει αυτά. Να σας πω γιατί είσαι αγράμματος πλέον. Όταν βγεις στην κοινωνία και δεν μπορείς να είσαι επαρκώς. Ούτε καν υπολογιστή, αν δεν ξέρεις. Θέλω να τονίσω κάτι, κύριε Χαρδαβέλη, επιτρέψτε μου. Μόνο αυτό σας παρακαλώ. Και ήθελα να το ακούσω και από τον κύριο Σκουρολιάκο. Είχαμε προχθές τάγματα εφόδου με τον τίτλο Χρυσής Αυγής, πάμε. Γιατί δεν το βάζουμε στο τραπέζι. Αυτό νομίζω υπενήσεται ευθέως οι ακραίες συμπεριφορές. Αυτό που όταν χτύπησαν μέσα στην ΓΕΣΕ, στο συνέδριο της ΓΕΣΕ και το σταμάτησαν. Θα απαντήσετε. Λέω ειλικρινά, κύριε Τασουνίδη, είναι δυνατόν να χρωματίζουμε διαφορετικά τις συμπεριφορές. Μην κουράζεστε, κύριε. Είναι και εκπρόσωπος των ανεξαρτήτων Ελλήνων. Μέχρι πριν ακριβώς 2 μήνες ήταν μαζί στην κυβέρνηση. Βεβαίως. Και θέλω να τον ακούσω, τουλάχιστον γιατί το θέμα των Σκοπίων ήταν η αφορμή, η αιτία να σπάσει αυτός ο πολιτικός γάμος, αν και κάποια στελέχη τους, κάποιους βουλευτές τους κρατήσατε. Κύριε Τασουνίδη.
Θα σας έλεγα ότι ήταν το αίτιο, δεν ήταν τα Σκόπια. Είπα αίτιο, αφορμή, τα βάλω λόγω. Ήταν η προσέγγιση προς επίλυση μιας διαφοράς που είχαμε με τη γειτονική χώρα. Και πάνω απ' όλα η χάραξη μιας γραμμής από πλευράς της Ελλάδας. Με τι στρατηγική πηγαίναμε, τι να υπερασπιστούμε, τι να διεκδικήσουμε. Για εμάς ήταν ξεκάθαρο ότι υπήρχε μία εθνική γραμμή που χαράθηκε μία φορά με θεσμικό τρόπο του 1992 στο περίφημο Συμβούλιο των Πολιτικών Εγώνων με την προεδρία του Κωνσταντίνου Καραμαλή, η οποία ποτέ δεν αντικατεστάθηκε επίσημα το ίδιο ισχυρά θεσμικά από καμία άλλη. Νούμερο 2. Θα ήμουν τρομοκρατημένος και ενδεχομένως να μην μπορούσαμε να κυκλοφορήσουμε αν θα είχαμε πιστεί ότι εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες που βρέθηκαν σε συγκεντρώσεις ειρηνικές στη Θεσσαλονίκη, σε μεγάλες πόλεις στην Ελλάδα, στην Αθήνα, στο Σύνταγμα 2 φορές, ήτανε άνθρωποι των άκρων, εξτρεμιστές, ακροδεξιοί, νεοναζί κτλ. Προς Θεού. Ήταν όμως άνθρωποι που ένιωθαν ότι δεν τους ακούνε και τους περιθωριοποιούν. Και άκουσα πολύ προσεκτικά όλο αυτό το διάστημα και τη Νέα Δημοκρατία και σήμερα και τον πολύ ωραίο τρόπο η κυρία Ζαχαράκη που τοποθέτησε τα πράγματα. Δεν έχω καμία διαφωνία ότι θα έπρεπε να συγκροτηθεί μια εθνική γραμμή. Και θα έπρεπε αυτό δεν θα έπρεπε να ενημερωθεί η πολιτική αρχηγή. Βεβαίως, να το επιδιώξει όταν και γίνονται διαβουλεύσεις στο παρασκήνιο. Δεν μπορεί να πάθει ο κόσμος. Αλλά τουλάχιστον να υπάρχει μια ρότα. Να κάνουμε μαζί και το επόμενο βήμα. Ποιο είναι αυτό? Κυρία Ζαχαράκη, κύριε Σιαδήμο. Όλον αυτόν τον κόσμο που νιώθει και τον νιώθουμε ευάλωτο απέναντι στα κελεύσματα των ακραίων, να του δώσουμε τον λόγο και να αποφασίσει. Και αυτός θα είναι ένας ο τρόπος. Το δημοψήφισμα. Δεν θα μιλούσαμε σήμερα για τέτοια φαινόμενα, αν μπορούσε ο πολίτης, ο Έλληνας, να αποφασίσει για κάτι που διαπιστωμένα τον συνεγείρει και τον εξεγείρει. Εσείς το προτείνατε στον κύριο Τσίπρα? Βεβαίως. Και τι σας απάντησε? Αρνητική. Εσείς δεν καταλάβατε ότι θα αλλά δυστυχώς δεν βρήκαμε ανταπόκριση από τη Νέα Δημοκρατία, από το κίνημα της αλλαγής. Ας δώσουμε την απόφαση στον λαό. Ας δώσουμε την απόφαση σε αυτούς που τους επικαλούμαστε. Ότι εμείς μιλούμε εξ ονόματος. Νούμερο 2. Ναι, πείτε το. Για να μας πείτε ο Κορολιάκος για το δημοψήφισμα. Αυτό που συμβαίνει στην Ευρώπη και υπάρχει αντανάκλαση και μέσα στην ελληνική κοινωνία, δηλαδή αυτά τα ακραία. Ακροδεξιά τα λένε. Εγώ δεν θέλω να μπω σε μια τόσο πολύ ιδεολογικού τύπου κουβέντα, αλλά μην ξεχνούμε ότι γεννήθηκαν υπό τον τίτλο του εθνικοσοσιαλισμού. Ναι. Ως ιστορική αναδρομή στην Ευρώπη του Μεσοπολέμου, ως αποτέλεσμα περιθωριοποίησης των κοινωνιών, φτώχειας και καταπίεσης. Τα ίδια νιώθει λίγο ή πολύ ο Ευρωπαίος πολίτης σήμερα που στρέφεται προς τα εκεί. Σήμερα νιώθει να πιέζεται, να περιθωριοποιείται, να αποφασίζουν για αυτόν έξω θεσμικά κέντρα στην Ευρώπη, διευθυντήρια, που δεν εκλέγονται, δεν ελέγχονται και έχοντας παραμερίσει τον άνθρωπο και την παρουσία του. Αυτό συμβαίνει και στην Ελλάδα. Και το ότι δόθηκαν οι δυνατότητες να εμφυλοχωρήσουν και να διεισδύσουν τα ακραία στοιχεία στη γνήσια έκφραση των Ελλήνων κατά της παράδοσης των νόμων της Μακεδονίας, γιατί δεν μιλούσαν μόνο για τη Συμφωνία των Πρεσπών, συνολικά τοποθετήθηκε ο λαός και είπε: δεν δίνουμε το όνομα της Μακεδονίας, δεν το παραχωρούμε. Το ότι μπήκαν εκεί είναι γιατί παραμερίστηκαν οι Έλληνες. Αυτά λοιπόν θα πρέπει να τα δούμε. Και αν θέλουμε πραγματικά να αμυνθούμε, ένας μόνο τρόπος υπάρχει. Ο δημοκρατικός. Του διαλόγου και της κοινωνίας που θα συμμετέχει στις αποφάσεις. Μάλιστα. Το θέμα αισθάνεστε ότι υπάρχει ακόμα όσον αφορά τη Συμφωνία των Πρεσπών, ή όσο περνάει ο καιρός ο κόσμος το ξεχνάει και πάει παρακάτω? Και ήταν και αυτό μια στρατηγική της κυβέρνησης. Ασφαλώς να το τραβήξει πιο μπροστά. Σε μια καθημερινότητα που τρέχεις για την επιβίωση, ασφαλώς δεν είναι ένα ζήτημα που κάθε φορά το βγάζεις μπροστά. Κάθε φορά όμως που γεννιέται μια συζήτηση, έτσι, ή μια πολιτική αντιπαράθεση, είναι πρωταγωνιστικό. Και θα το βρούμε και στις ευρωεκλογές, θα το βρούμε και στις εθνικές εκλογές. Και επειδή δεν λύθηκε με δημοψήφισμα, φοβάμαι ότι αυτό θα επηρεάσει και τον γενικότερο πολιτικό διάλογο που θα έπρεπε να είναι και σε άλλα θέματα. Κύριε Χαρδαβέλα, για να απαντήσω ο κύριος Κορολιάκο. Πείτε να πάμε σε διάλειμμα. Πείτε να πάμε σε διάλειμμα. Θέλω να πιστέψω με το κοινό. Ένα σχόλιο να πω και προς τον κύριο Σκουρολιάκο και προς όλους. Νομίζω ότι σχετικά βιαστικά προαναγγέλθηκαν οι δόσεις, χωρίς να έχουμε κατοχυρώσει συμφωνία. Ξέρετε πότε ακούστηκε για πρώτη φορά? Από τον Νοέμβριο, τέλη Νοεμβρίου. Ναι, και για τα ασφαλιστικά ταμεία και για την εφορία. Αυτό όμως τι κάνει? Δημιουργεί και ένα πρόβλημα. Δεν πάει να πληρώσει κανένας. Σταματάει να πληρώνει ο κόσμος. Το πάτε. Εδώ δεν ήταν καλός ο χειρισμός. Από την άλλη όμως θα πρέπει να δούμε και το πολιτικό. Και εδώ κλείνω, γιατί μιλούμε για την Ευρώπη και εκεί που κατευθυνόμαστε. Ότι δεν μπορούν ξανά να αναπαράγονται συμπεριφορές προς την Ελλάδα που ζήσαμε τα προηγούμενα 7-8 χρόνια. Σήμερα έχουμε ένα κλίμα που προσομοιάζει με αυτό που ζούσαμε μέχρι
το 14-15, έτσι. Και θα πρέπει να το δούμε αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν. Δεν υπάρχει καλή στάση αυτή τη στιγμή. Η χώρα πιέζεται με τον ίδιο σχεδόν τρόπο που πιεζόταν και πριν την έξοδό της από τα μνημόνια, πριν την ολοκλήρωση των προγραμμάτων. Και εδώ είναι ζήτημα. Ας μην αναζητούν τα αίτια λοιπόν της δυσαρέσκειας των κοινωνιών και της έξαρσης των άκρων δήθεν οι Ευρωπαίοι ηγέτες όταν κρατούν τέτοια στάση. Κύριε Κωνσταντίνου, θέλω να πείτε, εσείς στην Ευρωβουλή θα κατεβείτε μόνοι σας, θα κάνετε κανένα πλαίσιο συνεργασιών, ενώ σαν ανεξάρτητοι Έλληνες? Οι ανεξάρτητοι Έλληνες από την ημέρα που εμφανίστηκαν ως κίνημα πολιτών το Φεβρουάριο του 2012 μέχρι και σήμερα που μιλούμε και στο μέλλον. Μπαίνετε στη Βουλή, ναι, άλλο αυτό. Βρισκόμαστε στις κάλπες. Υπήρξαν ψηφοδέλτια με συνεργαζόμενους μαζί μας. Ναι. Κεντρικός όμως πολιτικός φορέας και άξονας είναι ανεξάρτητοι Έλληνες. Ναι, συμφωνούμε σε αυτό. Θα ήθελα να κάνω ένα πολύ γρήγορο σχόλιο. Για τη γέφυρα. Δεν ξέρω για ποιος από όλες τις γέφυρες. Πάντως έτσι γεννά και λίγο έτσι μηδίαμα, δεν θέλω να το προχωρήσω περισσότερο. Να βλέπεις μια κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ η οποία κατόρθωσε μέσα από διαδικασίες που παίρνουν και αποχρώσεις. Θυμίζουν αποστασία. Πρωτού πείτε τι πείτε, συγκυβερνούσατε με αυτή την. Ήσασταν σε αυτή την κυβέρνηση μέχρι πριν 2 μήνες. Ξαναπώ. Σας το έχω ξανα. Ναι, δεν μας τα λόγια σας εσείς, απλώς εγώ το επισημαίνω. Ακούστε με λίγο, κύριε Σχέδη. Ναι. Ότι βρήκε τον τρόπο, το ομολόγησε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός στη Βουλή. Και μάλιστα απευθυνόμενος, απίφερε και το λόγο του προς τον Πάνο τον Καμένο. Τον κύριο Καμένο. Ότι για να αποτρέψω την ανατροπή μου που επιδιώκατε για το ζήτημα της ονοματοδοσίας των Σκοπίων και της προάσπισης του νόμου της Μακεδονίας, και το επιβεβαίωνω, ναι, έλεγε αλήθεια ο Τσίπρας σε αυτήν την περίπτωση. Θα τον ανατρέπαμε και μπορούσαμε να το κάνουμε, θα το προχωρούσαμε. Όπου μπορούσαμε να το πάμε. Προχώρησε ουσιαστικά σε μια κίνηση να προστατέψει την πλειοψηφία του κυβερνητική που έχει οσμή αποστασίας. Στηρίζεται λοιπόν στα ανακυκλωμένα υλικά των ανεξάρτητων Ελλήνων όσον αφορά την κυβερνητική του πλειοψηφία την ίδια στιγμή που τιτλοφορεί τη νέα περίοδο της κυβέρνησης ως μεγάλη στροφή προς την κεντροαριστερά και σε αυτό που αποκαλούν ή αυτοποκαλούνται στον πολιτικό χώρο. Γιατί σε εσάς αναφέρεται. Αυτά λοιπόν είναι φαινόμενα, το οποίο πέραν του μηδιάματος τραυματίζουν νομίζω και τη σοβαρότητα της πολιτικής διεργασίας στον τόπο μας. Εγώ το είπα πριν στον κύριο Σκρολιάκο. Και υπονομεύουν, αν θέλετε, υπονομεύουν και την σοβαρότητα του πολιτικού διαλόγου, του δημόσιου διαλόγου. Αυτή η σύγχυση, αυτή η αλλαγή της μάσκας κατά το δοκούν και κατά το συμφέρον της στιγμής, δημιουργούν τραύματα τα οποία τα βλέπουμε να μεταφράζονται. Εγώ τα συνδέω όλα και με το κεντρικό θέμα που σήμερα αγγίξαμε, που ήταν αυτή η άνοδος των ακραίων πολιτικών στοιχείων. Μα και ο κύριος Τσίπρας στην ομιλία του πριν από λίγο έλεγε να χτυπήσουμε τους ακραίους, λέει συνέχεια. Ναι, ξέρετε όμως, θέτουμε έναν εχθρό. Σε αυτούς τους ακραίους περιλαμβάνει και Νέα Δημοκρατία, για παράδειγμα. Έτσι μόνο για να μετατοπίσουμε ενδεχομένως το ενδιαφέρον, την οργή των ψηφοφόρων. Εγώ λέω ότι τα πραγματικά αίτια είναι το πώς λειτουργεί η χώρα και το πολίτευμα, η δημοκρατική, το πολίτευμά μας, πώς λειτουργεί η Ευρώπη και πάνω απ' όλα η αξιοπιστία του πολιτικού συστήματος που πλήττεται. Εδώ βλέπουμε σλάλομ μέσα σε 2 μήνες. Κύριε Σκρολιάκο. Είστε μόνοι σας με κλειστές πόρτες, εξαιρώντας τον ελληνικό λαό. Καλά, εντάξει τώρα. Περίμενα από εσάς. Σε αυτόν που καταθέτετε, κύριε Σκρολιάκο μου. Ότι εγώ σε αυτό το τραπέζι και με είχαν τελειώσει η κοινοβουλευτική αυτή περίοδος, δεν θα ασχελγήσω, δεν θα φτύσω εκεί πέρα που συνεργαζόμουν και είχαμε μια πολύ καλή σχέση και πετύχαμε. Ναι. Θέλει λίγο προσοχή όμως, θα μου επιτρέψετε, γιατί σας φεύγει λίγο. Όχι, δεν φεύγει καθόλου. Εγώ μάλιστα έρχομαι στα λόγια του ίδιου του ΣΥΡΙΖΑ, στις προτάσεις που κατέθετε, αν θέλετε και στην έφεσή του στην συμμετοχή τη λαϊκή, το ότι ήθελε και θέλει να προωθήσει τα λαϊκά δημοψηφίσματα, ή κάνω λάθος, και εμείς βάζαμε και συνταγματική αναθεώρηση και ζητήματα που θα πήγαιναν σε δημοψήφισμα, εθνικά ζητήματα, εφόσον είχαν συγκεντρώσει τουλάχιστον 500.000 υπογραφές. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχει ασυνέπεια και σε αυτό. Και ο τρόπος που χειρίστηκε ο Πρωθυπουργός, ενώ θα μπορούσε να στραφεί προς τον ελληνικό λαό, ήταν να διαφυλάξει την κοινοβουλευτική του πλειοψηφία με όποιον τρόπο. Ήταν μια μακιαβέλικη προσέγγιση.
Είστε αισιόδοξοι για το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών όσον αφορά τους ανεξάρτητους Έλληνες? Όλες τις δημοσκοπήσεις, να μην τα ξαναπώ. Αφήστε τις δημοσκοπήσεις, γιατί είναι το καλό μας γούρι. Ωραία, συμφωνείτε με τον κύριο Σκουρολιάκο. Ναι. Όσο μας δείχνουν εκτός, όπως το κάνουν από το 2012. Ναι. Οι δημοσκοπήσεις έχουν κατορθώσει να με βάλουν σε ένα προβληματισμό, να το πω έτσι, πρωτού χωρίσουμε έτσι γελώντας. Ναι. Αν εκπροσωπώ κάτι, αν είμαι κι εγώ ένα φανταστικό πρόσωπο, αφού είμαστε εξαφανισμένοι από παντού. Γιατί αυτό μας λένε. Με έναν μαγικό τρόπο όμως οι Έλληνες αποφασίζουν κάτι άλλο στην κάλπη. Εγώ δεν θα επικαλεστώ ότι γνωρίζω τι λέει όλος ο ελληνικός λαός. Επειδή άκουσα και την κυρία Ζαχαράκη και τον κύριο Σκουρολιάκο να μιλούν εξ ονόματος του ελληνικού λαού. Εγώ μπορώ όμως να σας πω την εμπειρία μου από τις καθημερινές μου συνομιλίες. Ναι. Με μονομένους ανθρώπους, καθημερινά στην βόλτα μου, στη δουλειά μου, στις μετακινήσεις μου. Έχουμε ένα πολύ σημαντικό κομμάτι των Ελλήνων που στέκεται στην άκρη. Και νομίζω αυτό οφείλουμε να το αναγνωρίσουμε. Και το καταγράφουν και οι δημοσκοπήσεις που επικαλείστε, αυτές που εγώ πολύ επιφυλακτικά παρακολουθώ. Και ο κανένας. Αυτό που λέει η κυρία Ζαχαράκη πριν. Το 40% που έχει καταγραφεί και στην κάλπη είναι εξαιρετικά υψηλό ποσοστό. Ακόμα και αν λάβουμε υπόψη μας ότι υπάρχει περίπου 1,5 εκατομμύριο Ελλήνων που είναι εκτός συνόρων για οικονομικούς λόγους και για έβρεση εργασίας, πάλι αυτό που περιορίζει το 40 στο 36 είναι πολύ μεγάλη αποχή. Μάλιστα. Νούμερο 2, και αυτό είναι αιστεία προβλημάτων. Αυτό σημαίνει και κακή ποιότητα λειτουργίας. Αυτό σημαίνει ότι δεν εκφράζεται αυτός ο κόσμος και δεν πείθεται ότι κάτι καλό γίνεται στην πολιτική συνθήκη της χώρας. Αυτά πρέπει να αντιστραφούν και δεν αντιστρέφονται με το να προσπαθούν ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία να δημιουργήσουν ένα κλίμα δεκαετιών 70 και 80. Το επιδιώκουν, δεν θα το πετύχουν. Και δεν θα το πετύχουν γιατί οι ανεξάρτητοι Έλληνες έδωσαν ένα πολύ καλό παράδειγμα τι μπορεί να σημαίνει μια κυβέρνηση συνεργασίας. Ότι μέσα από μια αντίληψη και μια υλοποίηση, αυτό που είναι σύνθημα λίγο πολύ όλων των κομμάτων, αλλά να υλοποιείται, το είδανε με τους ανεξάρτητους Έλληνες μέσα από την κυβέρνηση με το ΣΥΡΙΖΑ, την εθνική συμφιλίωση, μπορούμε να πετύχουμε τους στόχους. Ναι, αλλά δεν πώς έγινε αυτό το διαζύγιο, το είπατε μόνος σας πριν. Βεβαίως. Δεν το θέλαμε. Η αλλαγή και η όχι τήρηση των δεσμεύσεων του Αλέξη Τσίπρα και του ΣΥΡΙΖΑ δυστυχώς ανέκοψε αυτή την πορεία. Χρειάζονται όμως τα κόμματα να εκφραστεί ο λαός, να υπάρχει δυνατότητα. Εγώ συμφωνώ σε αυτό που λέτε. Συμφωνώ σε αυτό που λέτε. Και θα δείτε ότι οι κάλπες και στις ευρωεκλογές και οι εθνικές εκλογές θα αναδείξουν αυτή τη νέα πραγματικότητα.